Καλώς ήρθατε στο podcast HPV Διάλογοι, μια σειρά συζητήσεων στο πλαίσιο του Ευρωπαϊκού Προγράμματος PERTS, Partnership to Contrast HPV, υπό την αιγίδα της πρώτης υγειονομικής περιφέρειας Αττικής. Στόχος μας είναι να αναδείξουμε τη σημασία της πρόληψης και της εξάλειψης του καρκίνου του τραχύλου της μήτρας μέσα από επιστημονικά τεκμηριωμένες πληροφορίες και συζητήσεις με ειδικούς και μέσα από τις εμπειρίες ανθρώπων που νόσησαν από HPV σχετιζόμενες παθήσεις. Είμαι η Εύα Σαββίδου, ιατρός και μεταπτυχιακή φοιτήτρια Δημόσιας Υγείας και Πολιτικής Υγείας. Μαζί μου βρίσκονται η κυρία Τσεπκεντζή Ελένη, παιδίατρος και διδάκτορ της Ιατρικής Σχολής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης και ο κύριος Χατζησταματίου Κίμων, επίκουρος καθηγητής μευτικής γυναικολογίας στο Αριστοτέλειο Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Φτάνοντας στο τέλος αυτού του podcast και αυτών των κύκλων επεισοδίων, ας δούμε λιγάκι κάποια βασικά μηνύματα που κρατάμε από αυτή τη σειρά και από όλες τις πολύ ενδιαφέρουσες και σημαντικές συζητήσεις που κάναμε. Οπότε, ξεκινώντας και τη σημερινή μας κουβέντα, θα ήθελα να σας ρωτήσω ποια θεωρείτε ότι είναι τα βασικά μηνύματα που κρατάμε συνολικά για τον HPV και τη σημασία του εμβολιασμού. Καλησπέρα, Εύα. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση, την εισαγωγή και για την ερώτηση. Φτάσαμε στο τελευταίο επεισόδιο όπου ακριβώς πρέπει να αναφερθεί η ουσία όλων των προηγουμένων πραγμάτων που αναφέρθηκαν με λεπτομέρεια, και η ουσία είναι η εξής: ότι ο HPV, ο ιός των ανθρωπίνων θυλωμάτων, είναι ένας ιός που είναι καρκινογόνος για τον άνθρωπο, και αυτή η γνώση μας έχει βοηθήσει να αντιμετωπίσουμε μεθόδους πρόληψης. Η κυριότερη μέθοδος είναι η πρωτογενής πρόληψη, δηλαδή η χρήση η εφαρμογή του HPV εμβολιασμού, ούτως ώστε να μην έρχεται σε επαφή ο άνθρωπος, να μην υπάρχει δυνατότητα από τον ιό να προκαλέσει λίμωξη στον άνθρωπο που έχει εμβολιαστεί, και φυσικά αναφερόμαστε στους ιούς που χαρακτηρίζονται ως υψηλού κινδύνου, στους τύπους του ιού που χαρακτηρίζονται ως υψηλού κινδύνου, διότι αυτοί είναι οι καρκινογόνοι, δεν είναι όλοι οι HPVs, οι οποίοι είναι πάνω από 200 διαφορετικοί τύποι, εκ των οποίων 40-45 περίπου προσβάλλουν την προκτογεννητική περιοχή. Από αυτούς οι υψηλού κινδύνου είναι 12-14 τύποι. Και αυτοί είναι χαρακτηρισμένοι ως καρκινογόνοι από τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, και αυτή τη στιγμή με το εμβόλιο έχουμε τη δυνατότητα να προφυλασσόμαστε από 7 από αυτούς τους υψηλού κινδύνου τύπους, με το νεαδύναμο εμβόλιο που είναι εκείνο και το οποίο κυκλοφορεί στην Ελλάδα, και είναι νεαδύναμο διότι έχει επιπλέον, εκτός από τους 7 υψηλού κινδύνου, και άλλους 2 τύπους, τους τύπους 6 και 11, που δεν σχετίζονται με τον καρκίνο, αλλά σχετίζονται με κάποιες άλλες καλοήθεις αλλά πολύ δύσκολες παθήσεις. Άρα αυτό είναι το ένα και το βασικότερο, το θέμα του HPV εμβολιασμού. Το δεύτερο είναι η χρήση της γνώσης της καρκινογένεσης λόγω του HPV στην εφαρμογή του προληπτικού ελέγχου για τον καρκίνο του τραχύλου της μήτρας. Το HPV test, το HPV DNA test κατά κύριο λόγο, είναι αυτό το οποίο χρησιμοποιείται διεθνώς στην πρόληψη του καρκίνου του τραχύλου της μήτρας, και μάλιστα έχει αποδειχθεί ότι προσφέρει στα οργανωμένα προγράμματα πληθυσμιακού ελέγχου μία προστασία 60% μεγαλύτερη σε σχέση με την εφαρμογή του τεστ Παπα-Νικολάου. Άρα αυτή τη στιγμή είναι το κύριο εργαλείο που έχουμε για την πρόληψη του καρκίνου του τραχύλου της μήτρας. Συν το ότι αναπτύσσονται μέθοδοι πρόληψης και για κάποιους άλλους καρκίνους σιγά σιγά, οι οποίοι σχετίζονται με τον HPV. Να προσθέσω κι εγώ ένα τρίτο μήνυμα, ότι είναι πολύ σημαντικό ότι έχουμε στα χέρια μας ένα τόσο αποτελεσματικό εμβόλιο και για τον καρκίνο του τραχύλου της μήτρας και για άλλους τύπους καρκίνου. Η εφαρμογή όμως στην Ελλάδα, τα ελληνικά δεδομένα δείχνουν ότι έχουμε χαμηλή εμβολιαστική κάλυψη, και πρέπει αυτό το μήνυμα του εμβολιασμού των μικρών παιδιών ηλικίας, ειδικά προεφηβικής ηλικίας, 9 έως 11 χρονών, να περάσει στην ελληνική κοινωνία, να περάσει το μήνυμα ότι εμβολιάζονται πια αγόρια και κορίτσια και έχουν τη δυνατότητα να προστατευτούν από τον HPV πριν έρθουν σε επαφή με τον ιό.
Όταν μιλάμε για ένα εμβόλιο εναντίον πολλών καρκίνων, σε ποιους τύπους καρκίνου αναφερόμαστε? Είναι ευρέως γνωστό ότι ο ιός HPV προκαλεί τον καρκίνο του τραχύλου της μήτρας. Παρ' όλα αυτά πρέπει να υποθεί ότι είναι υπεύθυνος και για την εμφάνιση άλλων καρκίνων, όπως ο καρκίνος του εδείου, του κόλπου, του πέους, του προκτού και του στοματοφάρυγγα. Πέρα από την πρόληψη της εμφάνισης διαφόρων καρκίνων, το εμβόλιο βοηθάει και στην πρόληψη εμφάνισης άλλων παθήσεων, πιθανώς και κάποιων που δεν είναι ευρέως γνωστός στο κοινό. Ποιες είναι αυτές οι παθήσεις? Θα μπορούσαμε να πούμε ότι μια τέτοια πάθηση είναι η σχετικά σπάνια βέβαια υποτροπιάζουσα αναπνευστική θυλωμάτωση, που προσβάλλει παιδιά μικρής ηλικίας, μητέρων φορέων των τύπων 6 και 11 του ιού, και που έχει φανεί ότι τα παιδιά των εμβολιασμένων γυναικών με το εμβόλιο έναντι του ιού των ανθρωπίνων θυλωμάτων παρουσιάζουν μικρότερα ποσοστά προσβολής από αυτή την νόσο. Φάνηκε δηλαδή ότι το εμβόλιο είναι αποτελεσματικό έναντι της εμφάνισης της υποτροπιάζουσας αναπνευστικής θυλωμάτωσης. Ναι, και να προσθέσω σε αυτό που είπε η Ελένη ότι όλη αυτή η ιστορία ξεκινάει από την κάθετη μετάδοση του HPV, διότι ο HPV μπορεί να μεταδοθεί και από τη μητέρα στο νεογνώ ή από τη μητέρα στο παιδί. Βέβαια εδώ η μετάδοση αυτή δεν είναι μια μετάδοση η οποία έχει συσχετιστεί ποτέ με την καρκινογένεση λόγω του HPV, και συνήθως είναι μια μετάδοση που είναι ουσιαστικά μόλυνση κατά κάποιο τρόπο από τον HPV χωρίς να δημιουργείται λίμωξη. Μια εξαίρεση αυτής της κατάστασης είναι η υποτροπιάζουσα αναπνευστική θυλωμάτωση που ανέφερε η Ελένη, η οποία όμως, όπως είπε, είναι πάρα πολύ σπάνια και είναι καλοήθης βλάβη. Και επίσης να προσθέσω μια ακόμα καλοήθη πάθηση που σχετίζεται με τον HPV, η οποία προφανώς δεν απειλεί τη ζωή, προφανώς δεν είναι σοβαρό πρόβλημα δημόσιας υγείας, και είναι τα οξυτενή κονδυλώματα των γεννητικών οργάνων, που οφείλονται επίσης στους τύπους 6 και 11, οι οποίοι σχετίζονται και με την υποτροπιάζουσα αναπνευστική θυλωμάτωση, και τα αναφέρουμε διότι ναι μεν δεν είναι τόσο σημαντική πάθηση, ας το πούμε έτσι, αλλά τα άτομα τα οποία την έχουν, που είναι συνήθως νεαρά άτομα που έχουν πρόσφατα αρχίσει σεξουαλικές επαφές, πιστέψτε με, βασανίζονται αρκετά από αυτά, από την ιδέα της ύπαρξης, ας πούμε, των κονδυλωμάτων στα γεννητικά τους όργανα, από το κατά πόσο είναι ασφαλής η σύντροφή τους λόγω της νόσησης των ιδίων, από τον τρόπο με τον οποίο το απέκτησαν, και γενικότερα κυρίως προκαλείται σε αυτούς μια ψυχολογική επιβάρυνση, η οποία είναι σημαντική, και η μείωση των κονδυλωμάτων είναι ένα όφελος επιπλέον μετά από την εφαρμογή του εμβολιασμού. Νομίζω είναι πολύ σημαντικό που τα αναφέρετε αυτά, γιατί καταλαβαίνουμε και τις πολλαπλές επιδράσεις του ιού HPV στην υγεία, αλλά μέσω αυτού αντιλαμβανόμαστε και την πολύ μεγάλη σημασία της πρόληψης και του εμβολιασμού. Περνώντας τώρα στο κομμάτι του εμβολίου έναντι του HPV, ποια είναι η αποτελεσματικότητα του εμβολίου? Εμφανίζεται σε μικρότερο ποσοστό σε γυναίκες που έχουν εμβολιαστεί σε σχέση με αυτές που δεν έχουν εμβολιαστεί. Αυτό είναι ένα ερώτημα το οποίο ήταν αδύνατον να απαντηθεί ερευνητικά με μελέτες βασικής έρευνας γύρω από το εμβόλιο ή ανοσολογίας ή αποτελεσματικότητας του εμβολίου στις αρχικές μελέτες του, αλλά είναι ένα ερώτημα το οποίο τώρα πλέον μπορεί να απαντηθεί μετά από 15 χρόνια τουλάχιστον γενικής εφαρμογής του εμβολιασμού στο γενικό πληθυσμό. Και αυτό διότι το χρονικό διάστημα από την λίμωξη με τον HPV μέχρι την εμφάνιση του δυτικού καρκίνου κατά κανόνα είναι πολλά χρόνια. Είναι 15 χρόνια, 10, 15, 20, 25, είναι πολλά χρόνια. Που σημαίνει ότι από τη στιγμή που βγήκε το εμβόλιο στην κυκλοφορία το 2006, αν θυμάμαι καλά, ήταν αδύνατο να γνωρίζουμε αν όντως μειώνει τον καρκίνο στον τράχυλο της μήτρας, διότι δεν θα μπορούσε να το κάνει αυτό όπως και να έχει με κανέναν τρόπο σε ένα μικρό χρονικό διάστημα. Διότι το εμβόλιο, αφού το άρχισε να εφαρμόζεται στην προεφηβεία στις γυναίκες, οι γυναίκες αυτές
για να εμφανίσουν καρκίνο του τραχείου της μήτρας, για να εμφάνιζαν καρκίνο του τραχείου της μήτρας, θα έπρεπε να έχουν περάσει πολλά χρόνια. Τώρα πλέον έχουν περάσει περίπου περισσότερα από 15 χρόνια από την κυκλοφορία του εμβολίου, που σημαίνει ότι είμαστε σε θέση να έχουμε αυτό το δεδομένο αυτή τη στιγμή. Και πράγματι υπάρχουν μελέτες από τις ΗΠΑ, από την Αυστραλία και μια πρόσφατη μελέτη στη Σουηδία που δείχνει ότι όντως οι εμβολιασμένες γυναίκες σε μειωμένο ποσοστό εμφανίζουν καρκίνο στον τράχυρο της μήτρας. Και αυτό είναι το ζητούμενο του εμβολιασμού, άρα η απάντηση είναι ναι, το εμβόλιο είναι αποτελεσματικό πλέον, το γνωρίζουμε, έχει αποδειχθεί εναντίον του καρκίνου του τραχύλου της μήτρας. Μέχρι τώρα μπορούσαμε να πούμε ότι το εμβόλιο είναι αποτελεσματικό εναντίον της HPV λίμωξης, εναντίον της εμφάνισης των οξυτενών κονδυλωμάτων, τα οποία έχουν μικρό χρόνο υπόασης, εναντίον της εμφάνισης προκαρκινικών βλαβών που εμφανίζονται κατά κανόνα γύρω στα 5 χρόνια τουλάχιστον μετά από την HPV λίμωξη. Άρα αυτά τα γνωρίζαμε, τώρα πλέον γνωρίζουμε και το κύριο ζητούμενο που είναι η μείωση του καρκίνου του τραχείου της μήτρας. Και να συμπληρώσουμε ίσως λίγο και σε αυτό που πολύ σωστά έτσι είπε ο Κίμωνας, ότι υπάρχουν αυτές οι μελέτες άνω της δεκαετίας, νομίζω άνω της δεκαετίας και για το 9 δύναμο εμβόλιο, που δείχνουν ότι δεν πέφτει και ο τίτλος των αντισωμάτων των εμβολιασθέντων ατόμων. Φυσικά η έρευνα συνεχίζεται, τα επόμενα χρόνια θα υπάρχουν και καινούργια δεδομένα, αλλά φαίνεται ότι τα άτομα παραμένουν προστατευμένα για πάρα πολλά χρόνια με ικανοποιητικούς τίτλους προστασίας απέναντι στον ιό HPV μέσω των εμβολίων. Και νομίζω ότι αυτό που λες είναι πολύ σωστό, διότι αρχικά η ηλικία του εμβολιασμού δεν ήταν τα 9 χρόνια. Βέβαια στις μελέτες, ας πούμε, είχε χρησιμοποιηθεί το ηλικιακό όριο των 9 ετών ως κατώτερο όριο, αλλά δεν εφαρμόζονταν τόσο πολύ στην πράξη, διότι θεωρούνταν ότι πρέπει ένα παιδί να κάνει πιο μετά το εμβόλιο για να έχει προστασία σε μεγαλύτερο χρονικό διάστημα στην ενήλικο ζωή του. Πλέον φαίνεται ότι αυτό δεν ισχύει, γιατί δεν έχει από καμία μελέτη προκύψει το ότι χρειάζεται επαναληπτική δόση του εμβολίου. Άρα λοιπόν τα 9 χρόνια θα είναι το σωστό όριο. Έτσι ακριβώς. Στην αρχή πέθεταν ότι έπρεπε να γίνει πιο αργά το εμβόλιο, ώστε τα άτομα να είναι προστατευμένα σε μεγαλύτερο μέρος της ενήλικης ζωής τους. Όμως εφόσον η ανοσία δεν πέφτει, τώρα προτείνεται το εμβόλιο να γίνεται στην χώρα μας και σε πολλές άλλες χώρες στην ηλικία των 9-11 ετών, γιατί θεωρείται ότι η απάντηση του νοσοποιητικού στο εμβόλιο είναι καλύτερη στα μικρότερα παιδιά, αλλά και κυρίως τα μικρότερα παιδιά δεν έχουν έρθει ακόμα σε επαφή με τον ιό HPV. Οπότε είναι πάρα πολύ σημαντικό να προστατεύσουμε τα παιδιά πριν την έναρξη των σεξουαλικών επαφών τους. Και σε αυτό το σημείο πρέπει να πούμε, επειδή πολλοί γονείς ανησυχούν, σου λένε ότι 9 χρονών ένα παιδί δεν θα έχει σεξουαλικές επαφές, πρέπει να πούμε ότι ο ιός HPV μεταδίδεται όχι μόνο με τη σεξουαλική επαφή, αλλά και όχι μόνο με ολοκληρωμένη μάλλον επαφή, αλλά και με άλλους τρόπους, με προκαταρκτικά και όπως πειραματίζονται οι έφηβοι και όπως η ηλικία αυτών των πειραματισμών γίνεται όλο και πιο μικρή, και αυτό το έχουμε δει από μελέτες σε εφήβους, πρέπει ο εμβολιασμός να έχει ολοκληρωθεί πριν ξεκινήσουν να έρχονται σε επαφή με τον ιό οι έφηβοι, και η καλύτερη ηλικία για να γίνει αυτό είναι στα 9 με 11 χρόνια για αγόρια και κορίτσια. Οπότε από όλα αυτά που λέτε και που έχουμε συζητήσει και σε προηγούμενα επεισόδια, καταλαβαίνουμε γιατί θεωρείται το HPV εμβόλιο μια επανάσταση για τη δημόσια υγεία και για την πρόληψη. Και βέβαια καταλαβαίνω και έχουμε συζητήσει, και θα ήθελα το σχόλιο σας πάνω σε αυτό, ότι η επιτυχία του εμβολίου εξαρτάται όχι μόνο από την επιστημονική στήριξη, αλλά και από τη στήριξη της ίδιας της κοινωνίας. Ακριβώς. Καμιά φορά φαίνεται μια επιφυλακτικότητα της κοινωνίας απέναντι στην εισαγωγή νέων εμβολίων, νέων φαρμάκων και πρακτικών. Αυτή τη στιγμή βέβαια δεν μιλάμε για ένα νέο εμβόλιο, μιλάμε για ένα εμβόλιο το οποίο έχει έγκριση από τον FDA πάνω από 15 χρόνια, ίσως 20. Έχει υιοθετηθεί το 9 δύναμο στις μισές χώρες Ευρωπαϊκής Ένωσης, στις άλλες μισές υπάρχει η προηγούμενη εκδοχή του, το 4δύναμο εμβόλιο. Έχουν γίνει εκατομμύρια δόσεις, και παρόλα αυτά στη χώρα μας η εμβολιαστική κάλυψη είναι σχετικά χαμηλή. Φαίνεται ότι υπάρχει μια, δεν θα το πω, διστακτικότητα ίσως
των γονέων απέναντι στον εμβολιασμό των παιδιών τους, η οποία ευτυχώς όσο περνάνε τα χρόνια κάμπτεται. Στην αρχή έπρεπε να πείσουμε τους γονείς ότι το εμβόλιο αφορά όχι μόνο τα κορίτσια αλλά και τα αγόρια. Τα αφορά και για να προστατεύσουν τη σύντροφό τους, αλλά κυρίως για να είναι προστατευμένοι οι ίδιοι έναντι καρκίνων που δημιουργεί ο HPV στους άντρες. Πείσαμε σταδιακά τους γονείς για την αποτελεσματικότητα του εμβολίου και για την ασφάλεια, γιατί έχουν δοθεί εκατομμύρια δόσεις. Παρόλα αυτά όμως έμεινε ένα αρκετά σημαντικό ποσοστό των εφήβων ακάλυπτο, ένα σημαντικό ποσοστό που έχασε την ευκαιρία να εμβολιαστεί. Ένας άλλος προβληματισμός των γονέων είναι ότι γιατί χρειάζεται ένα παιδί 9 χρονών να κάνει ένα εμβόλιο για ένα σεξουαλικώς μεταδιδόμενο νόσημα. Αυτό είναι κάτι που απαντήσαμε και πριν. Πρέπει να αποσυνδεθεί το εμβόλιο αυτό από τη σεξουαλική μετάδοση και πρέπει οι γονείς να καταλάβουν ότι είναι στο εθνικό πρόγραμμα εμβολιασμών όπως και κάθε άλλο εμβόλιο για το παιδί τους. Επίσης να προσθέσω και εγώ ότι το εμβόλιο δεν είναι μόνο ένα προνόμιο, θα λέγαμε, των παιδιών στην προεφηβεία. Ούτως ή άλλως διαχρονικά από την εισαγωγή του εμβολίου υπήρχαν δύο βασικοί πληθυσμοί που εμβολιάζονταν. Ο ένας πληθυσμός ήταν αυτός ο παιδικός, ο προεφηβικός που ανέφερε η Ελένη, αλλά υπήρχε και ο εμβολιασμός της αναπλήρωσης, ο πληθυσμός στον οποίο γινόταν εμβολιασμός αναπλήρωσης. Τι ήταν αυτό? Αφορούσε τον πληθυσμό εκείνον ο οποίος έχασε ουσιαστικά την ευκαιρία να εμβολιαστεί, μάλλον δεν είχε ποτέ την ευκαιρία να εμβολιαστεί στην ηλικία που έπρεπε, δηλαδή πριν έρθει σε επαφή με τον HPV. Και ήταν και μάλιστα ένα θέμα ανισότητας, ότι θεωρήθηκε ότι θα έπρεπε να προσφέρεται η δυνατότητα και σε αυτά τα άτομα να εμβολιάζονται. Και μάλιστα οι μελέτες οι αρχικές σχετικά με την αποτελεσματικότητα του εμβολιασμού αφορούσαν κυρίως γυναίκες από την ηλικία των 9 μέχρι την ηλικία των 45 ετών. Και το εμβόλιο διαπιστώθηκε από αυτές τις μελέτες ότι ήταν αποτελεσματικό μέχρι και τα 45 έτη, βέβαια με μικρότερη ανοσογονικότητα σε σχέση με τα παιδιά στην προεφηβεία. Παρόλα αυτά ήταν αποτελεσματικό και ήταν και επίσης ασφαλές σε αυτές τις ηλικίες. Άρα λοιπόν το αν θα πρέπει να εμβολιάζονται άτομα που έχουν έρθει ήδη σε επαφή με τον HPV, πλέον εφόσον μιλάμε για ένα ενεαδύναμο εμβόλιο, καταλαβαίνουμε όλοι ότι ενώ κατά κανόνα υπάρχει μία λίμωξη από έναν ή δύο τύπους, υπάρχουν ακόμα 7-8 τύποι του HPV από τους οποίους το εμβόλιο θα μας προστάτευε. Άρα αν κάποιος ενήλικας έχει κολλήσει έναν τύπο και δεν έχει κολλήσει, που έτσι είναι ο κανόνας, τους υπόλοιπους 8 που περιλαμβάνονται στο εμβόλιο, θα έχει όφελος από το εμβόλιο. Μάλιστα η πιθανότητα συλλήμωξης με πάνω από 2 τύπους είναι περίπου 1 στα 1000 με βάση μια μελέτη που είχαμε κάνει πριν από πολλά χρόνια εδώ στην Ελλάδα. Όλα αυτά κατατείνουν στο ότι ο μόνος παράγοντας που περιορίζει την επέκταση του εμβολιασμού πρακτικά από ένα σύστημα δημόσιας υγείας είναι το κόστος. Το κόστος είναι σχετικά αυξημένο και ένα δημόσιο σύστημα υγείας προφανώς πρέπει να μπορεί να κατανέμει τα χρήματα τα οποία έχει διαθέσιμα με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Και όντως ο καλύτερος δυνατός τρόπος είναι ο εμβολιασμός στην προεφηβεία. Παρόλα αυτά δεν απαγορεύεται να γίνεται εμβολιασμός και σε μεγαλύτερες ηλικίες. Απλά δεν καλύπτεται από το δημόσιο σύστημα υγείας αυτή τη στιγμή, διότι όταν είχε πρωτοξεκινήσει ο εμβολιασμός στην Ελλάδα, για παράδειγμα, το 2008, καλύπτονταν το εμβόλιο δωρεάν για όλα τα κορίτσια μέχρι την ηλικία των 26 ετών. Να θυμηθούμε και αυτό. Αυτή τη στιγμή η κάλυψη αφορά ηλικίες μέχρι τα 18 και σε μεγαλύτερες ηλικίες η κάλυψη είναι δωρεάν μόνο για ειδικές ομάδες του πληθυσμού. Έτσι, υπάρχει μια επέκταση του προγράμματος και αυτό είναι πολύ βασικό να γίνει γνωστό, να γνωστοποιηθεί στις οικογένειες που έχουν εφήβους ηλικίας 15 έως 18 ετών, ότι εφόσον ξεκινήσουν τον HPV εμβολιασμό πριν την ενηλικίωση του παιδιού, εφόσον δηλαδή το παιδί κάνει ο έφηβος την πρώτη δόση πριν τα 18, μέχρι το τέλος του 2025 δικαιούται δωρεάν από το πρόγραμμα και την δεύτερη δόση. Και φυσικά τα εμβόλια δεν είναι μόνο για τα παιδιά, όπως είπε και ο Κίμωνας, υπάρχει το Εθνικό Πρόγραμμα Εμβολιασμών των Ενηλίκων
που προβλέπει τον εμβολιασμό ευπαθών ομάδων μέχρι την ηλικία των 45 ετών και είναι σημαντικό και οι γυναίκες που ανήκουν σε αυτές τις ομάδες να εμβολιαστούν έναντι του HPV. Θα ήθελα να σταθούμε λιγάκι και στον σημαντικό ρόλο που βλέπω στους επαγγελματίες υγείας, το να ξεπεράσουμε είτε εμπόδια διστακτικότητας και φυσικά στο να ενημερώσουμε όλα τα άτομα και να κάνουμε γνωστό τη διαθεσιμότητα του εμβολίου. Οπότε ο καθένας και η καθεμία μέσα από το ρόλο του πώς θα μπορούσε να προωθήσει την αποδοχή και την ενημέρωση για τον εμβολιασμό. Ευχαριστώ πολύ. Αυτή είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα ερώτηση. Στη χώρα μας έχουμε την ευλογία να έχουν οι ασθενείς μας συχνή επαφή με τους γιατρούς, ιδιαίτερα της πρωτοβάθμιας υγείας, ιδιαίτερα οι γονείς με τον παιδίατρο αναπτύσσουν μια προσωπική σχέση, οπότε είναι πολύ βασικό να δημιουργηθεί ένα κλίμα εμπιστοσύνης από τον παιδίατρο προς τους γονείς. Ο παιδίατρος να απαντά με καλή διάθεση, με ευκρίνεια αναλυτικά σε όλες τις απορίες των γονέων, οι οποίες είναι λογικό να προκύπτουν, και όσο περνάνε τα χρόνια με τη χρήση του διαδικτύου και διαφόρων πηγών πληροφόρησης γίνονται όλο και περισσότερες. Πρέπει να ξεκαθαρίσουμε στους γονείς ότι δεν πρόκειται για ένα προαιρετικό εμβόλιο. Έχει μπει στη ρουτίνα του εμβολιασμού των παιδιών στην προεφηβεία, στις ηλικίες 9 έως 11 ετών. Πρέπει να το παρουσιάσουμε όπως θα κάναμε το αντιτετανικό και το εμβόλιο έναντι του μηνικητιδόκοκκου στους εφήβους, να πούμε ότι πρέπει να κάνουμε και το εμβόλιο έναντι του ιού των ανθρωπίνων θυλωμάτων. Είναι πιο σωστό να το λέμε έτσι και όχι το εμβόλιο έναντι του καρκίνου της μήτρας, γιατί είπαμε ότι αφορά αγόρια και κορίτσια, οπότε στους γονείς θα το γνωστοποιήσουμε ως το εμβόλιο έναντι του ιού των ανθρωπίνων θυλωμάτων, και να μπορούμε να φέρουμε ένα προσωπικό μας παράδειγμα, να πούμε ότι οι ίδιοι εμβολιάσαμε το παιδί μας, αυτό βοηθάει πάρα πολύ στην ψυχολογία των γονέων, και να μην χάνουμε καμία ευκαιρία για εμβολιασμό. Επειδή οι έφηβοι γενικά και τα παιδιά της προεφηβεία είναι ένας πολύ υγιής πληθυσμός, οι επισκέψεις στους γιατρούς μειώνονται, είναι και πολύ άσχολα, έχουν πολλές δραστηριότητες και χάνουν πολλά από τα ραντεβού για τον εμβολιασμό τους. Πρέπει να θυμόμαστε λοιπόν ότι το εμβόλιο του HPV μπορεί να συγχορηγηθεί με άλλα εμβόλια της εφηβείας και έτσι να μειώσουμε τα ραντεβού των εφήβων στον γιατρό και να έχουμε μεγαλύτερα ποσοστά εμβολιαστικής κάλυψης. Με το βλέμμα στο μέλλον για τον HPV εμβολιασμό, τον στόχο της εξάλειψης του καρκίνου του τραχύλου της μήτρας αλλά και της πρόληψης άλλων καρκίνων και άλλων παθήσεων, ποια είναι τα επόμενα βήματα για την ευρύτερη εφαρμογή του HPV εμβολιασμού αλλά και της πρόληψης γενικότερα στην Ελλάδα? Καταρχήν για το μέλλον έχουμε ουσιαστικά η κοινότητα που ασχολείται με την έρευνα γύρω από τον HPV έχει ουσιαστικά δύο στόχους. Ο πρώτος στόχος είναι και ο βασικότερος εδώ που τα λέμε πλέον, είναι να υιοθετηθούν οι στόχοι του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας σχετικά με την εξάλειψη του καρκίνου του τραχύλου της μήτρας. Αυτοί οι στόχοι είναι ότι πρέπει να υπάρχει πρώτον 90% εμβολιαστική κάλυψη σε κάθε χώρα εναντίον του HPV. Δεύτερον, να υπάρχει 70% επαρκής προληπτικός έλεγχος και τρίτον 90% ικανοποιητική όπως πρέπει αντιμετώπιση του καρκίνου του τραχύλου της μήτρας και των προκαρκινικών βλαβών που προκύπτουν από την εφαρμογή του προληπτικού ελέγχου. Λοιπόν, αυτοί οι τρεις στόχοι, εάν εφαρμοστούν, έχει υπολογιστεί ότι μπορεί να οδηγήσουν στην εξάλειψη του καρκίνου του τραχύλου της μήτρας ως προβλήματος δημόσιας υγείας. Αυτό είναι το ένα και το βασικότερο. Άρα λοιπόν έχουμε τα εργαλεία, αλλά πρέπει να τα εφαρμόσουμε. Και από εδώ και μπρος αυτό είναι το βασικό και αυτή είναι η πρόκληση. Η εφαρμογή αυτών των εργαλείων στην καθημερινή πράξη, ώστε να δρέψουμε τους καρπούς της επιστήμης. Αυτός είναι ο ένας στόχος. Ο δεύτερος στόχος για το μέλλον είναι να καλύψουμε τα κενά που υπάρχουν στην έρευνα γύρω από τον HPV, διότι δεν γνωρίζουμε τα πάντα.
για αυτόν τον ιό. Γνωρίζουμε για την καρκινογένεση, γνωρίζουμε για το εμβόλιο, γνωρίζουμε για την πρόληψη, γνωρίζουμε για τις διάφορες παθήσεις, άλλες παθήσεις που προκαλούνται από τον HPV, γνωρίζουμε μηχανισμούς μοριακούς, αλλά δεν γνωρίζουμε όλα όσα θα έπρεπε σχετικά με αυτή τη λίμωξη. Δηλαδή, το ότι έχουμε ανακαλύψει τα βασικά δεν σημαίνει ότι έχει τελειώσει η έρευνα για τον HPV. Και αυτό είναι ένα πολύ βασικό μήνυμα. Ένα παράδειγμα σχετικά με αυτό είναι το αν, για παράδειγμα, και που είναι καθημερινό ερώτημα από τις ασθενείς, εάν ο ιός, ο HPV, εάν τον κολλήσει μια γυναίκα, παραμένει για πάντα σε αυτήν ή μπορεί να αποβληθεί. Αυτό είναι κάτι που δεν έχει απαντηθεί. Θεωρείται ότι υπάρχει μια κατάσταση λανθάνουσας λίμωξης, κατά την οποία δεν ανιχνεύεται ο ιός, αλλά εξακολουθεί να υπάρχει σε κάποια κύτταρα ξενιστή. Αυτό ούτε γνωρίζουμε αν όντως είναι αλήθεια, ούτε γνωρίζουμε πώς ακριβώς γίνεται, ούτε μπορούμε τεκμηριωμένα επιστημονικά να γνωρίζουμε πώς μπορεί να επανενεργοποιηθεί, για παράδειγμα, αυτός ο ιός. Άρα λοιπόν υπάρχουν πολλά ερωτήματα ακόμα αναπάντητα. Αυτοί είναι οι δύο στόχοι, κατά τη γνώμη μου, σχετικά με το μέλλον του HPV για την επιστήμη. Και όσον αφορά για το μέλλον του HPV εμβολιασμού στη χώρα μας, να πούμε για τον πρώτο στόχο που ανέφερε ο κείμενος, τον στόχο του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας, ότι το 90% στη χώρα μας είναι πολύ μακριά ακόμα, το 90% της εμβολιαστικής κάλυψης, γιατί όπως είπαμε είμαστε γύρω στο 55%. Σε αυτό φαίνεται ότι θα βοηθήσει πολύ μελλοντικά η εφαρμογή του Μητρώου Εμβολιασμών Παιδιών και Εφήβων, γιατί θα έχουμε τη δυνατότητα να καταγράφουμε ποια εμβόλια γίνονται. Προς το παρόν, αν ο έφηβος κάνει την πρώτη δόση, θα έρθει μήνυμα στο κινητό των γονέων να τους ενημερώσει για τη δεύτερη δόση στο εξάμηνο. Αυτό είναι πολύ σημαντικό για να μην χάνονται τα ραντεβού και ίσως μελλοντικά μέσω αυτού του συστήματος θα μπορούσαν να έρχονται ειδοποιήσεις που να υπενθυμίζουν στους γονείς ότι ήρθε η ώρα του εμβολιασμού του ανήλικου παιδιού τους. Και αυτό θα συμβάλλει σε σημαντικό βαθμό στο να αυξήσουμε την εμβολιαστική κάλυψη και να πετύχουμε τους στόχους του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας. Φτάνοντας στο τέλος του podcast HPV Διάλογοι, θα ήθελα να ευχαριστήσω θερμά όλους τους ομιλητές και ομιλήτριες που δέχτηκαν την πρόσκλησή μας και συμμετείχαν στα επεισόδια και φυσικά όλα τα άτομα που άκουσαν τα επεισόδια. Ευχαριστούμε πολύ που ήσασταν μαζί μας. Ευχαριστώ και εγώ πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε και εμείς πολύ, Εύα, για την πρόσκληση και για την όμορφη συζήτηση.